Μια παθογένεια που τσάκισε γενιές Ελλήνων και η οποία οδήγησε σε ένα στρεβλό μοντέλο ανάπτυξης, το οποίο η χώρα πληρώνει πολύ ακριβά σήμερα. Ένα μοντέλο που οδήγησε στην καταναλωτική φούσκα μιας επίπλαστης ευημερίας, η οποία τελικά έσκασε και τις συνέπειες της οποίας σήμερα όλοι μας αντιμετωπίζουμε. Εδώ και δεκαετίες λοιπόν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες βλέπουν το ίδιο έργο ακριβώς να επαναλαμβάνεται. Βλέπουν μια δημόσια διοίκηση με μια πρωτοφανή συγκεντρωτική δομή, παρά τις όποιες προσπάθειες και αν έγιναν τα τελευταία χρόνια. Και έβλεπε, θα μου επιτρέψετε να πω, και ένα πολιτικό σύστημα το οποίο κατήγγειλε κατά καιρούς για την τιμή των όπλων και μόνο το κράτος των Αθηνών, αλλά παράλληλα βολευόταν από αυτό. Ουσιαστικά αναπαρήγαγε τις παθογένειες και δεν είχε καμία διάθεση να αμβλύνει τις αντιθέσεις οι οποίες είχαν δημιουργηθεί. Και ερωτώ, θέλουμε να αναστήσουμε το ίδιο παραγωγικό μοντέλο στη χώρα μας, το οποίο αιμορραγεί και το ξέρουμε πολύ καλά που οδήγησε τα πράγματα, ή θέλουμε μια άλλη οικονομία, μια άλλη παραγωγική βάση, ένα άλλο μοντέλο παραγωγής? Θέλουμε για παράδειγμα την ενίσχυση του λιανεμπορίου που αυξάνει τα ελλείμματα των ισοζυγίων και βρίσκεται σήμερα σε κρίση, ή πρέπει να επιδιώξουμε την ενίσχυση του πρωτογενούς τομέα της μεταποίησης και των εξωστρεφών δραστηριοτήτων? Τα ερωτήματα είναι συγκεκριμένα, γιατί δεν φτάσαμε τυχαία σήμερα σε αυτή την καταναλωτική φούσκα η οποία έσκασε στα χέρια μας. Η χώρα έχει κατεβάσει ρολά και είχε σταματήσει αυτό που την κράτησε πολλές φορές όρθια στο παρελθόν και σε δύσκολες συγκυρίες. Είχε σταματήσει να παράγει. Και αυτό πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα, κοιτάζοντας τους Έλληνες και τις Ελληνίδες στα μάτια. Οι απαντήσεις λοιπόν, αν και προφανείς, δεν είναι εύκολες σε αυτά τα ερωτήματα. Και θα κριθούμε από την ιστορία, κύριοι συνάδελφοι, ακόμα και αν έχουμε πολιτικό κόστος, από τις απαντήσεις τις οποίες θα δώσουμε σε αυτή τη συγκυρία. Δεν λέμε ότι τα κάναμε όλα. Σε καμία περίπτωση δεν θα υποθεί από εμάς ότι λύσαμε τα προβλήματα. Όχι. Υπάρχουν ατέλειες, υπάρχουν αδυναμίες, κάναμε λάθη, γιατί πάντα κάνεις λάθη όταν είσαι στη διαδικασία της παραγωγής και βεβαίως του να μπορέσεις να λύσεις αδιέξοδα και προβλήματα. Για την αντιμετώπιση της κρίσης λοιπόν προωθούμε τη σύσταση Ταμείου Εγγυήσεων για Μικρομεσαίες Επιχειρήσεις, οι πόροι του οποίου ύψους 500 εκατομμυρίων ευρώ θα χρησιμοποιηθούν ως εγγύηση για την άντληση πολλαπλάσιων πόρων από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων με στόχο την ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Οι σχετικές διαδικασίες θα ολοκληρωθούν στο επόμενο χρονικό διάστημα. Προωθούμε μέσω τροποποίησης του κανονισμού τη σύσταση Ταμείου Έργων Υποδομής και Παραγωγικών Επενδύσεων, το οποίο θα παρέχει δάνεια και εγγυήσεις στο μέρος της επένδυσης που αφορά την ιδιωτική συμμετοχή, η οποία σήμερα είναι μη επιλέξιμη προς συγχρηματοδότηση. Η σύσταση του Ταμείου επιδιώκεται να έχει ολοκληρωθεί το πρώτο τετράμινο του 2012. Διεκδικήσαμε και πετύχαμε να καταστεί επιλέξιμη στο πλαίσιο του ΕΣΠΑ η χρηματοδότηση του κεφαλαίου κίνησης των επιχειρήσεων, ζήτημα καθοριστικής σημασίας για την επιβίωσή τους στις σημερινές συνθήκες. Προωθούμε την αναθεώρηση του ΕΣΠΑ με κύριους στόχους: την ενθάρρυνση της επιχειρηματικότητας, την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και της εξωστρέφειας των ελληνικών επιχειρήσεων. Επίσης, την αντιμετώπιση των επιπτώσεων από την διωγγούμενη ανεργία και την κάλυψη ανηλυμένων υποχρεώσεων στον τομέα των κρατικών ενισχύσεων. Σχεδιάζουμε νέο στοχευμένο πρόγραμμα για ενίσχυση μικρομεσαίων επιχειρήσεων ύψους 500 εκατομμυρίων ευρώ σε συνεργασία με τους ερετούς περιφερειάρχες, που θα αναδεικνύει και θα πριμοδοτεί τα πλεονεκτήματα της κάθε περιφέρειας. Γιατί είναι η ώρα που οι περιφερειές μας θα πρέπει να κερδίσουν το στοίχημα των διεθνών αγορών. Έχουμε πράγματι προϊόντα και τα βλέπουμε παντού όπου και αν πάμε στη χώρα, τα οποία όταν μπήκαν σε ξένες αγορές τις κέρδισαν και φέραν αποτελέσματα πάρα πολύ θετικά και για την οικονομία μας. Και είμαστε εδώ λοιπόν για να σταθούμε δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους που σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία ρισκάρουν και προσπαθούν μέσα σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον. Πρέπει να δούμε τις προτάσεις τους, να οργανώσουμε και να στηρίξουμε το μεγάλο στόχο της εξωστρέφειας. Η μάχη για την άμβλυνση των περιφερειακών ανισοτήτων
είναι ταυτισμένη με την προσπάθεια για την αλλαγή του αναπτυξιακού μοντέλου της χώρας μας. Εκεί εστιάζουμε όλες μας τις προσπάθειες, τις αποφάσεις μας και τις δράσεις μας και εκτιμώ ότι πράγματι υπάρχει χώρος για να βαδίσουμε από κοινού αυτό το δύσκολο δρόμο μιας ιστορικής για τη χώρα αναγκαιότητας. Πολλές φορές οι πολιτικές δυνάμεις του τόπου έμειναν πίσω, εγκλωβίστηκαν στα μικρά και έχασαν τους μεγάλους στόχους. Ο στόχος της αλλαγής του αναπτυξιακού μοντέλου της χώρας είναι η μεγάλη πρόκληση που έχουμε μπροστά μας και μας αφορά όλους. Αφορά τις πολιτικές δυνάμεις, τους φορείς, τον επιχειρηματικό κόσμο. Να αφήσουμε πίσω μας λοιπόν οριστικά μια εποχή που ο καθένας εγκλωβίζονταν και οχυρώνονταν στο δικό του μικρό κουτάκι. Όλοι είχαν μάθει αλλιώς και είχαν εθιστεί σε ένα βόλεμα που κανείς δεν ενοχλούσε κανέναν, γιατί το σαράκι του παρασιτισμού κατέτρωγε ύπουλα και αθόρυβα όλο το είναι της ελληνικής κοινωνίας και οικονομίας. Τώρα είναι η ώρα που μπορούμε να αλλάξουμε μυαλά, αλλά να αλλάξουμε και νοοτροπία. Και αυτή τη φορά να μην είναι ουραγός ο πολιτικός κόσμος. Να δώσει αυτός το έναυσμα, το έμπρακτο παράδειγμα προς την ελληνική κοινωνία για τις μεγάλες αλλαγές, αλλάζοντας πρώτα ο ίδιος. Σας ευχαριστώ.